Μιλώντας με τον Γιώργο για το βιβλίο που επρόκειτο να τυπωθεί, δεν είχα φανταστεί ότι θα είναι τόσο γλαφυρό. Πραγματικά είναι ένα βιβλίο που διαβάζεται πολύ εύκολα και που μαθαίνεις και πράγματα. Είχε μια τρελή ιδέα ο Γιώργος και ο Μανουσάκης. Να κάνουμε αυτές τις ιστορίες ένα σύριαλ συνεχείας ή αυτοτελών επεισοδίων και με βάλανε και εμένα σε αυτό το trip και έτσι λοιπόν έχουμε μπει στη διαδικασία να το υλοποιήσουμε. Δεν θα είναι η πρώτη φορά που κάνω αστυνομικές ιστορίες στην τηλεόραση. Την προηγούμενη φορά με την ανατομία ενός εγκλήματος υπήρχε μεγάλη επιτυχία. Ελπίζω και τώρα, αν καταφέρουμε να το υλοποιήσουμε, να κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στο Μανούσο, σαν σκηνοθέτη, σαν σεναριογράφο και πιστεύω ότι όταν πάρει όλο αυτό το πλούσιο υλικό στα χέρια του θα βγει ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Είμαστε όλοι να δουλέψουμε με μεγάλη όρεξη όταν επανέλθουν τα σύριαλ, τα ελληνικά στην τηλεόραση και όταν βγει η χώρα από την κόλαση. Ο επιθεωρητής που παίζω στο θέατρο Ηλίσια φέτος είναι κάτι τελείως διαφορετικό από τη δουλειά που κάνει ο Γιώργος. Ο Γιώργος εξιχνιάζει πράγματα καμιά φορά από το μηδέν. Ο επιθεωρητής έρχεται, στέλνεται από την αστυνομία με κάτι δεδομένο, με κάποια στοιχεία. Καμιά φορά ο Γιώργος παλεύει μέσα στο σκοτάδι. Θα μου πείτε και ο επιθεωρητής πολλές φορές παλεύει μέσα στο σκοτάδι. Οπότε με αυτή την έννοια ταυτίζονται κάπου και έχω την αίσθηση πως όταν γίνει η σειρά, εάν καταφέρουμε και πραγματοποιηθεί, ο Γιώργος θα είναι ένας πολύ καλός σύμβουλος, θα είναι ένας coacher ηθοποιών, κάτι που για πρώτη φορά θα έχει συμβεί στην Ελλάδα. Μόνο οι Αμερικάνοι ηθοποιοί έχουν εκπαιδευτές των ηθοποιών, δασκάλους ηθοποιών. Εγώ θα έχω τον αυθεντικό. Βλέποντας το βιβλίο του Γιώργου, διαπιστώνει κανείς πόσο μεγάλη σημασία δίνει στη λεπτομέρεια. Δεν θα μπορούσε να έχει γίνει αλλιώς από ένα τέτοιον άνθρωπο, ο οποίος την επιτυχία του και την ιστορία του τη χρωστάει στη λεπτομέρεια. Το βιβλίο είναι γεμάτο με φωτογραφίες, με ντοκουμέντα, με σκίτσα. Το κασέ του είναι πάρα πολύ επιμελημένο. Δεν μου κάνει εντύπωση, ξέροντας τον Γιώργο. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο τίτλος του, «Λαθρέμποροι ιστορίας», γιατί έχει να κάνει βέβαια με την αρχαιοκαπηλεία. Το σύριαλ που θα κάνουμε θα έχει και άλλες ιστορίες μέσα, δεν θα έχει μόνο ιστορίες αρχαιοκαπηλείας, αλλά αυτό το τίτλο, ειδικά αυτή την εποχή που διανύει η πατρίδα μας, τον βρίσκω εξαιρετικά επίκαιρο, γιατί όλοι ψάχνουμε να βρούμε τους ενόχους στο παρόν, στο τώρα, πέρυσι, πρόπερσι, αντιπρόπερσι. Νομίζω ότι πρέπει να τους ψάξουμε πολύ πιο πριν, στα τελευταία χρόνια της διακυβέρνησης της Ελλάδας, γιατί εκεί μπήκαν τα θεμέλια, εκεί κατέστρεψαν την ιστορία του τόπου, εκεί υπήρχαν αυτοί οι λαθρέμποροι, ή οι κλέφτες, ή οι αρχαιοκάπηλοι, να το πούμε έτσι, οι οποίοι λαιλάτισαν κυριολεκτικά τη χώρα και την έφτασαν εδώ που την έφτασαν. Κλέβοντας κανείς ένα μουσείο, κλέβοντας ένα πίνακα, κλέβοντας ένα άγαλμα ή αγαλματίδιο, ένα αγγείο, κλέβει μια χώρα ολόκληρη. Κλέβει την ιστορία της. Εξού και ο τίτλος. Νομίζω ότι αυτό έχει γίνει και στην εποχή μας. Κάποιοι μας έκλεψαν την ιστορία. Στο χέρι μας είναι να την ξαναβρούμε. Να συνδεθούμε με το παλιό DNA, το ελληνικό DNA, το οποίο το χάσαμε. Κάπου θα υπάρχει, σε κανένα εργαστήριο βιοχημίας, να το βρούμε,
και να το υπηρετήσουμε ξανά. Γιατί δεν μας αξίζει αυτό το μέλλον, δεν μας αξίζει να επιτρέπουμε στους λαθρέμπορους της ιστορίας να μας λαιλατούν.